Πάμε. Για να φύγει λίγο από το υλικό. Έλα, προχωρά. Να σου πω, όλο θέλω είσαι. Ναι, κάτω. Αν πεις εσύ εμένα τα κάνω. Εγώ θέλω αυτό που θέλω. Do I look like I care? Yes. Βλέπεις να με νοιάζει. Давай. Μες στην κρίνια ρε μαλάκα, δηλαδή θα κάνουμε τζάμπα, έχει απαιτήσεις. Γιατί δεν κάνουμε τζάμπα, δεν κάνουμε τζάμπα. Πλήρωσες, δεν πλήρωσες στη σχολή όταν μπήκες. Κάντο. Ναι, αλλά εσύ δεν πληρώνεις εμένα, κούκλα. Δεν με νοιάζει. Μαλά μου. Στα για χώρα. Έλα, εντάξει, τελείωσε. Φτάνει, αυτό ήταν. Νομίζω ότι δεν θέλω. Μπορώ να φύγω δηλαδή. Να δω. Σοκόφ, Στέργε, σοκόφ. Τι, επειδή θέλει εδώ πέρα λίγο φάγωμα. Λίγο θέλω να φύγει εδώ υλικό. Όλο παράπονα, να φύγεις εσύ. Δεν σε θέλω. Μόνο μη μου τρως ντερματάκι, Έλεος δηλαδή, πραγματικά, μες στην κρίνια. Μη φάμε λίγο δέρμα. Πονά. Λίγο κόκκινο έχει γίνει. Λίγο, εντάξει. Μέχρι εκεί. Έλεος. Άντε, προχώρα. Ωραία, άψογο είναι, τέλεια. Εγώ τελείωσα. Λοιπόν, θα σου στείλω το IBAN για να μου περάσει τα χρήματα. Τι! Πάρτα. Τι λες μόνο. Τζαμπαδούλευα. Ναι. Άντε, γεια. Όταν που άλλη φορά. Άντε. Δεν ζητάω λεφτά και δεν μου φύγει.